Χορός Πατούλα. Αλλιώς θα το δώσουμε Παρέφτασε και ο Δήμαρχος του Δήμου Λαγκαδά, κύριος Ιωάννης Αναστασιάδης. Δήμαρχε μέλης του Ιωάννης. Όλα να φτάσει ένα χαιρετισμό. Άγιες μέρες είναι. Καλώς και βλέπω καλά μάτια. Καλά γυαλία πίεσε να φέρουμε ένα ζευγά. Να κάνει φωτογράφα. Ναι, είναι πολύ μακριά, δεν μπορούμε να πάμε το Σάββατο. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Θα τα πάω πίσω τα αποκτήρια. Άργησα λίγο, τι να κάνουμε. Έχουμε πολλούς Αγιόρκηδες, μεγάλος ο Δήμος, 47 χωριά. Θεωρώ υποχρέωση μου όμως κάθε χρόνο να έρχομαι στο χωριό μου. Και είναι μεγάλη χαρά που σας βλέπω όλους και σας ευχαριστώ από καρδιάς. Χρόνια πολλά, υγεία και ό,τι άλλο αγαπάτε. Να είστε καλά. Ό,τι άλλο αγαπάμε, είπες Δήμαρχε. Εγώ αγαπάω την παρέσα, αλλά και θέλουμε. Και το μικρό χορευτικό. Ας λέω και από το προηγούμενο χώρο. Και την Πατούλα. Πραγματικά την κάνανε περήφανη. Η Πατούλα ήταν μια απαραίτησα γυναίκα. Η οποία παρεμπιπτόντως, να ξέρετε, έτωνα σιγαράσαρη και εντούνε τον άντρονα. Τον Σαββαρού τον καημένο. Λοιπόν, το χορευτικό μας θα κλείσει. Ακούω, είπαμε τσιβλέπω, όχι τσακούω, τσιβλέπω. Λοιπόν, θα κλείσει με το χορό Τριγώνα. Έτσι με πήγαινε με.
Μπράβο! Έτσι που ήρθαν και ομορφαίνουν σήμερα τις εκδηλώσεις μας εδώ στον Αγιώργη. Καλά, για το μεγάλο δεν το συζητάμε. 2 σεφέρες να σοχωρήσουμε και κάθε φορά.